Γεια σου, Spider-Man. Τι κάνεις, Spider-Man? Γιατί κάθεσαι κάτω, είσαι τιμωρία? Όχι. Α, για να σε δω, για να σε δω. Τι μπορείς να κάνεις, Spider-Man? Κάτσε, Spider-Man. Spider-Man, θα σε κλείσω. Το πουλί μου. Να το καρκαλίσω το Spider-Man. Spider-Man, σε κυνηγάει ο δασπός σου, Spider-Man. Τι ωραίος που είσαι, Spider-Man. Έλα, κι εγώ μαζί σου είμαι. Κι εγώ μαζί σου είμαι, Spider-Man. Ναι. Εδώ. Πηδάει ο Spider-Man. Τον έχασα το Spider-Man. Τον έχασα. Να. Τώρα θα βάλω όμως τα μεγάλα μέσα. Θα βάλω τα μεγάλα μέσα τώρα. Γεια σου, Spider-Man. Τον αδερφό σου πρόσεχε. Μόνο αυτά ξέρεις να κάνεις. Εγώ ήξερα ότι ανεβαίνεις και σε κάτι πότες, Spider-Man. Δεν ξέρεις πια να ανεβαίνεις στις πότες. Στις πόρτες δεν μπορείς να ανέβεις πια, Spider-Man. Spider-Man. Κωνσταντίνε, έλα δούμε το Spider-Man τι κάνει. Κοίτα, δεν μπορεί τώρα γλιστράει ο Spider-Man. Έλα, Spider-Man. Μη, Κωνσταντίνε. Κωνσταντίνε, θα πονέσει το Spider-Man. Έλα, Spider-Man. Δεν μπορεί ο Spider-Man, έγινε ρεζίλιο Spider-Man. Έγινε ρεζίλιο Spider-Man. Γεια σου, Spider-Man. Για δοκίμασε πάλι, Spider-Man. Να, ο Κωνσταντίνος θα το κάνει πιο καλά. Πηδάς και από τους καναπέδες, Spider-Man, για να σε δω. Πώς πηδάς? Πώς κάνει το Spider-Man, για δείξε μου. Δείξε μου πώς κάνει το Spider-Man, δεν σε βλέπω. Κάτσε έτσι ένα ωραίο κάθισμα του Spider-Man. Και η άλλη στάση πώς είναι? Πώς πετάει τον ιστό Spider-Man? Πώς το πετάει το Spider-Man τον ιστό? Ναι. Για πάμε να ανέβουμε πάλι άλλη μια φορά. Μήπως πρέπει να βάλεις τα μαγικά σου παπούτσια? Γιατί δεν μπορείς να ανέβεις, Spider-Man? Για δοκίμασε. Να έρθω να δω τα μαγικά σου παπούτσια, Spider-Man. Μας έκλεισε την πόρτα ο Spider-Man. Πάω να δω το δωμάτιό σου, Spider-Man. Εδώ είναι η πόρτα του Spider-Man. Κοιτάξτε τι ωραία πόρτα που έχει ο Spider-Man. Hello, Spider-Man. Πώς βλέπετε, εδώ είναι τα παιχνίδια. Το δωμάτιο του Spider-Man. Δεν είναι ωραίο? Δεν είναι ωραίο το δωμάτιο του Spider-Man? Εδώ είναι η κούνια του Κωνσταντίνου. Το μαξιλαράκι του. Ο Spider-Man μου φαίνεται έβαλε τα παπούτσια του. Να δούμε και το κρεβάτι του Spider-Man. Spider-Man. Πούντος, νάτος ο Spider-Man. Εδώ είναι η μάσκα του. Εδώ την κρύβει τη μάσκα ο Spider-Man, Spider-Man, τι έχει να σου κάνω, Spider-Man? Για να δω, και εδώ είναι η άλλη σου μάσκα, Spider-Man. Εδώ, αυτή εδώ μ' αρέσεις. Είσαι πολύ ωραίο Spider-Man. Και εδώ μ' αρέσει Spider-Man. Έχει πολύ Spider-Man εδώ. Και η σημαία Spider-Man, μπράβο. Σιγά, Spider-Man, πατάς το παιδί, Spider-Man. Σε πάτησε, Κωνσταντίνε μου. Για πάμε, Spider-Man, να δω τι κάνεις. Για πάμε, Spider-Man. Περίμενε, Spider-Man, να περάσω πρώτα. Για να δω το Spider-Man εδώ. Πάμε, Spider-Man. Έλα, Spider-Man. Σκαρφάλωσε, Spider-Man. Μπράβο, Spider-Man. Spider-Man. Σκαρφαλώνει ο Spider-Man. Ναι, κυρίες και κύριοι. Ναι, μπράβο, Spider-Man. Μπράβο, ζήτω. Γεια σου, Spider-Man. Τελειώνω τώρα.